Ένας φωτεινός και πολυτάλαντος άνθρωπος βρίσκεται στην Αλεξανδρούπολη με μοναδικό σκοπό να πάρει μακριά όλη την άσχημη καθημερινότητα που ζούμε και να τη μετατρέψει σε ώρες χαράς και διασκέδασης. Πρόκειται για το πιο φωτεινό πλάσμα του ελληνικού καλλιτεχνικού κόσμου. Πρόκειται για τον πολυταλαντούχο Τάκη Ζαχαράτο σε μια σατυρική παράσταση υπερθέαμα. Καλώς ήρθατε στον τόπο μας. Καλώς σας βρήκα στην υπέροχη Αλεξανδρούπολη. Χαίρομαι πάρα πολύ που έρχομαι, που είμαι εδώ. Έχω πολύ ωραίες αναμνήσεις και είμαι κατενθουσιασμένος που αύριο θα είμαι στον υπέροχο αυτό χώρο, σε αυτό το υπέροχο θέατρο, με μια παράσταση που δουλεύω 3 ολόκληρα χρόνια, που είναι ουσιαστικά τα καλύτερά μου μέσα σε 2,5-3 ώρες παρά. Έλα με στην αγκαλιά μου το τέλος της παράστασης και χαίρομαι που έχουμε κάνει μια πολύ ωραία περιοδία sold out σε όλη την Ελλάδα. Και όχι μόνο γεμάτα, αλλά ήταν ο κόσμος και είναι ενθουσιασμένος και χαρούμενος. Και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι και εδώ με αυτή την παράσταση που είμαι υπερήφανος πραγματικά. Είναι το παιδί μου και το καμαρώνω. Η ιδέα της συγκεκριμένης παράστασης γεννήθηκε μέσα στην πανδημία. Για το λόγο αυτό, κόντρα στα περιοριστικά μέτρα κατά της διασποράς του κορονοϊού, ο τίτλος «Μέσα στην αγκαλιά μου, έλα» δόθηκε από τον καλλιτέχνη για να τονίσει τη σημασία της ανθρώπινης επαφής. Έλα μέσα στην αγκαλιά μου, λοιπόν. Ίσως ο τίτλος είναι και μια αντίδραση στο ότι σταματήσαμε οι άνθρωποι να ερχόμαστε σε επαφή, να αγκαλιάζουμε ένας τον άλλον. Εμείς οι Έλληνες είμαστε πολύ εκδηλωτικοί. Και της αγκαλιάς, ακριβώς, και είναι αυτό που σηματοδοτεί αυτή τη χαρά, το ότι ξανασυνδεόμαστε απευθείας και όχι μέσω από μία κάμερα, ένα κινητό ή έναν υπολογιστή, και ότι κοιταζόμαστε στα μάτια και αισθανόμαστε και την αγκαλιά, τη ζεστασιά, τη θερμοκρασία του ενός ανθρώπου και του άλλου και όχι αυτό το παγωμένο μέσα από ένα τζάμι και αυτή την απόσταση που έχει τα καλά του, αλλά εγώ είμαι πολύ της επαφής και είμαστε όλοι νομίζω οι Έλληνες έτσι. Και χαίρομαι πάρα πολύ, γι' αυτό και έβγαλε αυτό το τίτλο. Η παράσταση «Μέσα στην αγκαλιά μου, έλα» είναι ένα υπερθέαμα, καθώς ο Τάκης Ζαχαράτος θα χορέψει, θα παίξει αλλά και θα τραγουδήσει, παρουσιάζοντας όλο το καλλιτεχνικό στερέωμα με τον δικό του μοναδικό τρόπο. Ένα θετικό της πανδημίας μας έφερε ένα υπέροχο βιβλίο. Να, ένα βιβλίο. Μια ωραία παράσταση. Μια φοβερή παράσταση. Να γελάσουμε αύριο, έτσι, να χαρούμε, να διασκεδάσουμε. Για να γελάσουμε λίγο. Θα έχουμε καμιά καινούργια μεταμφίεση, κάποια. Έχουμε την Καλλιόπη Σταματάκη από το Σασμό με το γιο του στο Μαθιό. Έχουμε την Αγγελική Νικολούλη που δεν έχω κάνει ποτέ ξανά όπως και τους προηγουμένους συγγνώμη, που ανακρίνει η Αγγελική Νικολούλη τον Μαυρίκιο Μαυρικίκου, την Λάιρα. Το είχα στο μυαλό μου. Μόλις είπες ανακρίνει, λέω το Μαυρίκιο θα ήθελα να ανακρίνει. Και την Λάιρα μαζί και τους φοβερό. Δυο. Μπράβο. Αλλά είναι από Εμμανουέλ Μακρόν, Ταγί Περτογάν, Μητσοτάκης, Μπόρι Τζόνσον, Χαρδαλιάς, Ματίνα Παγώνη, Ελίνα Μενδώνη, Δήμητρα Κατσαφάδου, η Δόκτωρ Πρίνου και μια πλειάδα τραγουδιστών που είναι από την Amy Winehouse του Γιώργο Μαζονάκη, από τον Πάνο Μουζουράκη στην Νατάσα Μποφίλιου, από τον Καζαντζίδη στον Λέοναρντ Κοέν, Κωνσταντίνος Αργυρός, Νίκος Βέρτης, Στράτος Διονυσίου, Λίτσα Διαμάντη, Βίκη Μοσχολιού, Γιώργος Αμπάνης, θα τους δούμε όλους, Φουρέιρα, δηλαδή είναι σαν μια συναυλία που είναι όλοι αυτοί μαζί. Παρασκευή 9.30 το βράδυ στο οικοπάρκο Αλπιναμάζη θα έχουμε την ευκαιρία να ξεχάσουμε τα προβλήματά μας και να αφαιθούμε στα χέρια του Τάκη Ζαχαράτου για να διασκεδάσουμε με την ψυχή μας που τόσο το έχουμε ανάγκη. Αύριο στις 9.30 λοιπόν θα μαζευτούμε για να κάνουμε μια ωραία εκδρομή και να είπα ότι η φετινή παράσταση, θα το λέω, είναι σαν να κάνουμε βεραντάδα. Βγάζουμε το παπούτσι μέσα στη βεράντα, πίνουμε τώρα το καφεδάκι μας, το ποτάκι μας, το μεζεδάκι μας και τα λέμε. Νομίζω ότι θέλετε το αμεσότητα. Αντικατακληπτικό μας. Νομίζω ότι θα μας δώσετε τη δύναμη για να μπούμε στο χειμώνα. Όμως, έτσι, αυτό πάει, είναι αμφίδρομο. Είναι αμφίδρομο, ναι. Αυτή η σχέση είναι αμφίδρομη του καλλιτέχνη με το κοινό. Νομίζω ότι είμαστε ζεστός τόπος εδώ. Αυτό, ότι θα εισπράξετε... αυτό που λέγαμε πριν βγούμε στον αέρα, ότι είναι η τρίτη φορά που έρχομαι και δεν θα ξεχάσω την πρώτη φορά που ήμουν στο θέατρο και ήταν γεμάτο. Και όσοι δεν βρήκαν εισιτήριο, ήταν με τα αυτοκίνητά τους γύρω-γύρω από το θέατρο, είχαν αράξει με το ποτάκι τους και άκουγαν την παράσταση και μου έκανε τόσο έτσι, μεγάλη εντύπωση αυτό, γιατί είναι μια πόλη, Αλεξανδρούπολη, που ξέρει να ξεχωρίζει το καλό. Και δεν το λέω για τη δική μου παράσταση. Ξέρετε, οι ηθοποιοί μεταξύ τους λένε, α, εκεί είναι έτσι, ο άλλος τόπος είναι έτσι. Υπάρχει μια πληροφορία. Και πραγματικά νομίζω ότι είναι ένας τόπος έτσι
πολύ ιδιαίτερος, με πολύ αγάπη για τον πολιτισμό, για την τέχνη και είναι συγκινητικός ο τρόπος που ανταποκρίνεστε. Φιλιά σε όλους τους τηλεθεατές, να έχετε υγεία και χαρά και δε μασάμε, προχωράμε. Φιλάκια.